Searching for a brand new star. Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε η Ιορδανία στο ταξίδι αρχηγών οργάνωσης 2012. Αυτή τη στιγμή σας μιλάμε από την Εκρά Θάλασσα. Βρισκόμαστε με τους αρχηγούς οργάνωσης της ομάδας Be a Star With Us και θα θέλαμε να μοιραστούν μαζί μας τις εντυπώσεις τους και το συνέστημα που αποκόμισαν από όλη αυτή την διοργάνωση. Πρώτος θα μας μιλήσει ο συνεργάτης μας από την Βουλγαρία, Ρόζεν Δημητρόφ Κοζάλιεφ, και θα μοιραστεί μαζί μας τις σκέψεις του. Hey! Здравейте на всички! Казвам се Росен Димитров Козалиев. За мен е чест и удоволствие да споделя няколко думи с вас. Идвам от България и в момента съм на Орга лидерско пътешествие, което е прекрасно в Йордания. На титлата, която съм, шофирам Мерцедес C-клас. И това е мое удоволствие изцяло. Пожелавам го на всеки един от вас да го преживее. Искам да споделя няколко думи с вас относно чувствата ми през тези няколко дена, понеже с прекрасния тим на Be a Star With Us сме заедно тук 2012 година. Мястото е Йордания. В момента филма се прожектира на Мъртво море. И това, което искам да кажа, е, че преди 4 години и няколко месеца, мисля, че вече станаха 3, аз стартирах тази дейност. Началото почти нищо не разбирах, но някакси почувствах, че искам да го правя. Почувствах, че това е шанса за мен, това е моята възможност. Преди това имах само мечти и повярвайте ми, със сигурност нямах начина, чрез който да сбъдна мечтите си. Изведнъж ЕЛР се появи в моя живот. За мое щастие попаднах в прекрасен екип. Имам удоволствието да се уча от най-добрите лидери, начало с Зиси Сахладас и Параскеви. Това са хората, които помогнаха не само на мен и на цяла България, на всички лидери. Аз знам това и си позволявам да го кажа. Днес имам едно чувство, което наистина идва от сърцето ми и искам да споделя с вас. В тези 4 години и няколко месеца, откакто съм в ЕЛР, доста неща ми се случиха. Бях доста пъти в чужбина за сметка на компанията, като бонус за постиженията, които постигнах заедно с екипа. Благодаря на целия екип. Обичам ви всички да знаете. Знам, че вие сте следващите, знам, че ще бъдем заедно тук и ще продължаваме да преживяваме тези моменти. Но това, което искам да ви кажа всъщност сега е, че наистина, всеки един миг, който преживявам, месец след месец, година след година, ме учи на различни неща. Осъзнавам по много различен начин бизнеса и самото чувство вътре в мен се подсилва все повече и повече. Говорихме си с нашия лидер Зиси Сахладас с нощи на едно прекрасно вълшебно място, което се нарича Малкия град на Петра. Говорихме си за нещата, които чувствам. Зиси, do you remember yesterday? Yes, of course. We spoke about was unbelievable. Yes. Yes. Зиси в момента прожектира с камерата, имам това удоволствие. Искам да споделя с вас, че в момента аз чувствам повече от всякога, че България, моя екип, ние сме готови да вървим напред заедно. Аз вярвам, че ние ще постигнем чудеса, защото ако аз съм могъл да направя това, което съм постигнал до момента за тези няколко години, аз вярвам, че е възможно за всеки един от нас. Благодаря ви, обичам ви. Сега е момента да вървим назаедно. Great team, all the time, forever. Искам да ви представя следващият човек от екипа. So it's better now to say in English, Paraskevi, please, or in Greek. In Greek. Επόμενος συνεργάτης που είμαστε όλοι μαζί είναι ο Ντίνος Κωνσταντίνου με τη σύζυγό του Αγγέλα Κωνσταντίνου από την Hello. Κύπρο. Επίσης χάλκινη αρχηγή οργάνωσης. Γεια παιδιά. Ας τους ακούσουμε λοιπόν. Γεια σας, είμαι ο Ντίνος Κωνσταντίνου από την Κύπρο μαζί με τη σύζυγό Αγγέλα. Θα ξεκινήσει η Αγγέλα να σας πει τα άσχημα, πόσο άσχημα έχουμε περάσει αυτές τις μέρες. Ξεκινά σύζυγε.
Γεια σας, είμαι η Αγγέλα Κωνσταντίνου. Έχουμε ταξιδέψει από την Κύπρο για να είμαστε εδώ στην Ιορδανία με το ταξίδι των αρχικών οργάνωσης. Ξεκινήσαμε από την Κύπρο μόνοι, ήμασταν το μόνο ζευγάρι που θα ταξιδεύαμε να αντιπροσωπεύαμε την Κύπρο. Με το που είχαμε φτάσει στο αεροδρόμιο νιώσαμε αμέσως περήφανοι, γιατί εκεί μας περίμενε ένα άνθρωπος της εταιρείας που οργάνωσε το ταξίδι. Μας πήραν από το χέρι, μας πήραν στον έλεγχο, μας έκδωσαν τις βίζες και αμέσως νιώσαμε αυτό που λέμε τι είναι η Ελλάδα. Ήταν όλα οργανωμένα άψογα, τόσο από την εταιρεία μας, όσο και από την εταιρεία που ανάλαβε την οργάνωση, την Discovery. Ήταν κάτι που δεν περιμέναμε να ζήσουμε. Ταξιδέψαμε στην έρημο. Εκεί μας περιμένε η μία έκπληξη μετά την άλλη. Μετά πάλι στην πέτρα και εκεί τα ίδια και ακόμη πιο καλά. Τη νύχτα μας είχαν δείπνο στη μικρή πέτρα, όπως λέγεται, μέσα στη μέση του πουθενά στην έρημο, πάλι. Φωταγωγημένα τα πάντα, οργανωμένα τα πάντα, μόνο για εμάς. Σήμερα βρισκόμαστε στην Νεκρά Θάλασσα. Περνάμε χάλια. Τόσο χάλια που έχουμε μαυρίσει, θα το δείτε στις φωτογραφίες. Θέλω να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου την εταιρεία μας, την ΕΛΑΡ, γι' αυτό μου αρέσει και την αγαπώ, γιατί σε διάστημα 2 χρόνων που έχουμε ξεκινήσει, έχουμε καταφέρει να είμαστε μαζί με αγαπημένα στελέχη, όπως είναι ο κύριος, ο σπόσορας, ο κύριος Ζήσης Αχλαδάς, η κυρία Παρασκευή, μαζί με την κυρία Νέρη, τον Ρόζεβα από Βουλγαρία. Είμαστε όλοι μια ομάδα και περνάμε πολύ πολύ άσχημα. Στόχος μας επομένως είναι να μην λείψουμε από κανέναν ταξίδι που οργανώνει η εταιρεία των αρχικών οργάνωσης, γι' αυτό θα πάμε πίσω full power για να προσπαθήσουμε για τον επόμενο στόχο που θα είναι και το επόμενο τίτλος για το επόμενο ταξίδι. Και όπως μας έχει πει και ο σπόσορας μας, ο κ. Ζήσης Αχλαδάς, ότι θα περπατήσουμε στην Νεκρά Θάλασσα, έτσι και εμείς το όνειρό μας το κάνουμε πραγματικότητα. Περπατήσαμε στην Νεκρά Θάλασσα. Σας ευχαριστούμε. Ελπίζω στο επόμενο ταξίδι μαζί με την εταιρεία μας να είστε κι εσείς. Και μπορείτε να το κάνετε, γίνεται, όπως το κάναμε και εμείς και οι αγαπημένοι φίλοι από εδώ. Γεια, θα τα πούμε στην επιστροφή. Και για το τέλος αφήσαμε την ελληνική συμμετοχή, την κυρία Ελευθερία Λυγίου, επίσης χάλκινη αρχηγό οργάνωσης, και θα θέλαμε να μοιραστεί μαζί μας το συνέστημα και τις εντυπώσεις της. Καλησπέρα και από μένα. Είμαστε σε ένα μαγευτικό σημείο. Πραγματικά δεν μπορεί κανένας να φανταστεί τι είναι η ΕΛΕΡ όταν το ακούει την πρώτη φορά. Είναι πραγματικά ένα ταξίδι εμπειρίας, ένα ταξίδι ζωής. Σε καμία περίπτωση δεν μας αφήνει η εταιρεία να μείνουμε σε ησυχία και να αφήσουμε τα πράγματα να κυλήσουν όπως θέλουν από μόνα τους. Έχει οργανώσει την παραμικρή λεπτομέρεια. Εκεί καταλαβαίνεις το ότι η εμπειρία ζωής αυτή θα πρέπει να μας γεμίσει σε κάθε στιγμή μας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να περιγράψουμε μέσα από ένα ολιγόλεπτο βίντεο όλη αυτή τη διαδικασία. Το σημαντικό είναι ότι μέσα σε αυτό το ταξίδι συνειδητοποιείς το μέγεθος, συνειδητοποιείς ότι μια τυχαία στιγμή μπορεί να σου αλλάξει ολόκληρη τη ζωή. Έρχεσαι σε επαφή με ανθρώπους από όλο τον κόσμο που έχουν επιβεβαιώσει υψηλότερα επίπεδα και συνειδητοποιείς ότι είσαι στην αρχή για να μπορείς να κάνεις ακόμα μεγαλύτερα πράγματα. Όλοι οι άνθρωποι διαφορετικών πολιτισμών, διαφορετικών ηλικιών, διαφορετικών χωρών, με ένα κοινό όμως στόχο, με πάρα πολλά όνειρα, και αυτό είναι που κάνει το παζλ να ενώνεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνεται αυτή η δυνατότητα να το ζήσω. Υποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι θα είμαι σε κάθε ταξίδι από εδώ και πέρα. Θα είμαστε όλοι σε κάθε ταξίδι μαζί. Αλλά ταυτόχρονα έχουμε υποσχεθεί ότι θέλουμε να έχουμε μαζί μας και πάρα πολύ κόσμο από αυτούς που θέλουν να διεκδικήσουν και εκείνοι το ίδιο ταξίδι. Thank you, ΕΛΑΡ! Thank you, ΕΛΑΡ! Περνάμε πολύ άσχημα. Thank you, ΕΛΑΡ!